Για κάντε και θα το περάσω κατευθείαν. Θέλει τη φόρα του και την κασία του εκεί πέρα. Άμα πας εκεί και έχει ραμπίτσα εκεί, στο πάνω, Είναι ωραία. και το σηκώσεις, πέρασες εδώ. Ναι. Το θέμα είναι, έχεις φαντερά να το κάνεις, πας κακό καλό. Και εγώ αυτό θα κάνω εκεί πέρα. Μωρέ, έτσι πήγα και εγώ και είναι. Πάει, Είναι μεγάλη κουφάλα. Το έγραψες, ρε. Ναι. Τα έγραψες. Ναι. Αλλιώς το είχα φανταστεί. Δεν βγάλω και μία.